Ονομάζομαι Αλεξάνδρα Ματζόρα, κατάγομαι από το Βόλο και είμαι στη μάχημη δικηγορία ήδη από το 2003. Ενεργή συμμετοχή στο χώρο έχω από το έτος 1997, αφού από φοιτήτρια εργαζόμουν σε μεγάλα δικηγορικά γραφεία. Αισθάνομαι πολύ τυχερή που μου δίνεται αυτή η ευκαιρία να συμμετάσχω στα κοινά του επαγγέλματός μας, το οποίο σκληρό, δύσκολο, απαιτητικό, πλην όμως υπεραγαπώ και πιστεύω οι περισσότεροι από εμάς. Λυπάμαι βέβαια γιατί λόγω κάποιων λαθών, κακών χειρισμών και αμελιών ίσως το έχουμε υποβαθμίσει και αδικήσει με αποτέλεσμα να αυτοαδικούμαστε. Θεωρώ, εν πάση περιπτώσει, ότι μπορώ να προσφέρω. Έχω ικανή μάζα εμπειρίας, γνώσης και ιδέες, οι οποίες είναι και εύκολα υλοποιήσιμες και πραγματικά μπορώ να προσφέρω για την αναβάθμιση του βήματος αυτού που επιτελούμε. Ευχαριστώ τον Γιάννη τον Αδαμόπουλο. Αισθάνομαι τυχερή που συμμετέχω στο συνδυασμό του και νομίζω με την δύναμη της καλής αυτής ομάδας που έχει μπορούμε να καταφέρουμε